Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι τα νέα από το PLP. Επεισοδιακή κατάληψη σήμερα στο Δημαρχείο της Πάτρας από δημοτικούς υπαλλήλους. Ο Κώστας Πελετίδης, πρωτοπόρος της κινητοποίησης. Κατάληψη ακτιβιστών ΑΜΕΑ στο ΚΕΠΕ Πλεχενών. Καταγγελία και στον εισαγγελέα Μαλιάδας. 10 χρόνια σε τραπεζικό υπάλληλο που είχε συλληφθεί για παιδική πορνογραφία στην Πάτρα. Είχαμε λοιπόν επεισοδιακή κατάληψη σήμερα στο Δημαρχείο της Πάτρας από δημοτικούς υπαλλήλους και όχι μόνο. Όλα αυτά στο πλαίσιο πανελλαδικής κινητοποίησης της ΠΟΕΟΤΑ ενάντια στην κατάργηση βαρέων και ανθυγιεινών, το ασφαλιστικό και το νέο μισθολόγιο. Συμβολική κατάληψη στο Δημαρχείο της Πάτρας πραγματοποίησαν οι εργαζόμενοι του Δήμου συμμετέχοντας στην πανελλαδική κινητοποίηση της ΠΟΕΟΤΑ. Καμία ανάπαυση, μαχητικότητα και προχωρούμε μπροστά. 12 του μήνα γενική απεργία. Να βροντίξει η Πάτρα, όλοι οι εργαζόμενοι, στον αγώνα να υπερασπιστούμε όλους αυτούς που λιώνουν από τα μέτρα τους. Οι εργαζόμενοι αντιδρούν στην κατάργηση του καθεστώτος βαρέων και ανθυγιεινών των υπαλλήλων στην καθαριότητα, σε ρυθμίσεις του νέου ασφαλιστικού καθώς και στο νέο μισθολόγιο και το σύστημα αξιολόγησης που ετοιμάζει το Υπουργείο Εσωτερικών και Διοικητικής Ανασυγκρότησης. Θα τους απαντήσουμε με αγώνες ταξικούς, με κατεύθυνση την πλήρη ανατροπή τους. Ξεκινάμε σήμερα και δεν σταματάμε γιατί δεν έχουμε και άλλο δρόμο να υπερασπιστούμε τα παιδιά μας, τη ζωή μας, την αξιοπρέπειά μας, να κατακτήσουμε το μέλλον. Τα βαρέα και ανθυγιεινά και η επέκταση του ορίου ηλικίας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι 10 χρόνια πρόσθετης δουλειάς σε έναν κόσμο που έχει ματώσει και έχει πληρώσει τα ένσημά του, δηλαδή να μην ζήσει. Με τον υδρότα του βγάζει το ψωμί του, πρέπει να είναι ενωμένος. Να φύγουμε από τις προκαταλήψεις. Εξάλλου, η ΠΟΕΟΤΑ θα συμμετάσχει και στην 24ωρη πανελλαδική απεργία της 12ης Νοεμβρίου, ενώ η Εκτελεστική Επιτροπή της Ομοσπονδίας θα συνεδριάσει για τον προγραμματισμό των επόμενων αγωνιστικών δράσεων και παρεμβάσεων. Με αυτό το πανό συμμετείχαν οι εργαζόμενοι στον Δήμο Δυτικής Αχαΐας και στον Δήμο Ερημάνθου στη σημερινή πανελλαδική κινητοποίηση των εργαζομένων στου ΣΟΤΑ. Το σύνθημα που συζητήθηκε όσο τίποτε άλλο σε πανελλαδικό επίπεδο, με το πανό που αναρτήθηκε έξω από το Δημαρχείο στην Κάτω Αχαΐα, ενώ στις κινητοποίησεις συμμετείχε και η Δημοτική Αρχή. Σε αντιπαράθεση τώρα μεταξύ ΚΚΕ και ΣΥΡΙΖΑ σε δημοτικό επίπεδο εξελίχθηκε η σημερινή κινητοποίηση στο Δήμο Πατρέων. Συνδικαλιστής του ΚΚΕ τα έβαλε από μικροφόνου με δημοτική σύμβουλο του ΣΥΡΙΖΑ. Σε αντιπαράθεση μεταξύ Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος και ΣΥΡΙΖΑ σε δημοτικό επίπεδο εξελίχθηκε η σημερινή κινητοποίηση στο Δήμο Πατρέων. Ο συνδικαλιστής του ΚΚΕ, Τάκης Σκιαδάς, τα έβαλε από μικροφόνου με την δημοτική σύμβουλο του ΣΥΡΙΖΑ, Ουρανία Μπίρμπα, και έγινε της κακομοίρας. Συνεχίζουμε να δίνουμε και αν εσείς επιλέγετε μια κυβέρνηση της δεξιάς, μια κυβέρνηση, το βήμα, συνάδελφε, το έχω πάρει από τους αγώνες που έχουμε δώσει μαζί σας. Στην ανταλλαγή φραστικών πυρών ενεπλάκησαν και άλλοι και τα αίματα άναψαν για τα καλά. Το έχω πάρει. Πήγε να μαγειρέψεις να πας. Και έχω μαγειρέψει. Και έχω μαγειρέψει. Και έχω Φεύγω από την κυβέρνηση. Η κυβέρνηση νομοθετεί. Ο Θεός. Ντροπή σας. Η κυβέρνηση νομοθετεί. Σε ποιους μιλάτε? Δεξιά. Συριζέα δεν είσαι? Με την κυβέρνηση όχι, παρακαλώ. Οι εργαζόμενοι. Αρκετά. Οι εργαζόμενοι συνάδελφοι. Μαζεύτε τους. Μαζεύτε τους. Μαζευτείτε εσείς. Εσείς να μαζευτείτε. Συνάδελφοι. Από κανέναν. Σε κανέναν δεν επιτρέπω. Σε κανέναν. Αυτά λοιπόν συνέβησαν σήμερα το μεσημέρι στο Δημαρχείο της Πάτρας. Ο κύριος Κώστας Πελετίδης, ο δήμαρχος, ήταν πρωταγωνιστής της κινητοποίησης και μάλιστα βοήθησε ακόμα και στην ανάρτηση πανό στην κεντρική πλατεία της πόλης, στην πλατεία Γεωργίου. Συνδεόμαστε με τον Αχιλλέα Ροδίτη, έχει το ρεπορτάζ.
Πράγματι, βλέπουμε και τις σχετικές εικόνες, Κωνσταντίνε. Ο Κώστας Πελετίδης, ο Δήμαρχος Πατρέων, αποφάσισε να πρωτοστατήσει στη σημερινή κινητοποίηση και βγήκε στο μπαλκόνι μαζί με συνδικαλιστές εργαζόμενους του Δήμου Πατρέων για να κρεμάσουν, να αναρτήσουν το πανό της κινητοποίησης σήμερα. Και βέβαια δεν ήταν μια τυχαία κίνηση απέναντίας. Με αυτή του την ενέργεια ο Δήμαρχος Πατρέων ήθελε να συμβολήσει το γεγονός ότι τόσο ο ίδιος όσο και τα στελέχη της Δημοτικής Αρχής είναι στο πλευρό των υπαλλήλων, των δημοτικών υπαλλήλων, αλλά και όσων κινητοποιούνται ενάντια στο μνημόνιο. Μάλιστα, στελέχη της Δημοτικής Αρχής, αναφέρω για παράδειγμα τον Διονύση Πλέσα, τον Αντιδήμαρχο, τονίζουν και ξεκαθαρίζουν ότι ανάλογες εικόνες θα δούμε και στο άμεσο μέλλον. Θα είναι δηλαδή η Δημοτική Αρχή μπροστάρης σε κάθε αγώνα και κάθε κινητοποίηση. Άλλωστε και στο ρεπορτάζ που προηγήθηκε ακούσαμε τον ίδιο τον Δήμαρχο να λέει ότι θα πρέπει όλοι οι εργαζόμενοι πατρινοί να είναι παρόντες στην απεργία που θα γίνει πολύ σύντομα. Συμβολικός αποκλεισμός τώρα σήμερα της Τράπεζας της Ελλάδος στην Πάτρα. Η κινητοποίηση έγινε από τη Συνδικαλιστική Παράταξη ΜΕΤΑ, Αχαΐας αλλά και άλλους φορείς. Σε συμβολικό αποκλεισμό της Τράπεζας της Ελλάδος προχώρησε σήμερα η ΜΕΤΑ Αχαΐας, η ΕΚΠΙΖΟ, το Σωματείο Ανέργων αλλά και άλλες συλλογικότητες, ζητώντας απεξάρτηση από τους μνημονιακούς νόμους. Καλούμε την κυβέρνηση να μην υιοθετήσει τέτοιες απάνθρωπες πρακτικές, να προστατέψει και να αφήσει τα κριτήρια για την πρώτη κατοικία εκεί που είναι, μέχρι την τελική κατάργηση του πληστηριασμού της πρώτης κατοικίας. Είμαστε εδώ, κινητοποιούμαστε συμβολικά απέναντι στους πληστηριασμούς και απέναντι στις κατασχέσεις και εξώσεις. Η πρώτη κατοικία και γενικώς η κατοικία πρέπει να προστατευτεί. Κανένα σπίτι δεν πρέπει να περάσει στα χέρια τραπεζίτη. Πάνω από τις τράπεζες, τα νούμερα και τα κέρδη πρέπει να είναι οι ανθρώπινες ζωές και το δικαίωμα του κάθε ανθρώπου και του κάθε Έλληνα και κάθε πολίτη αυτής της χώρας και εργαζόμενου στη στέγη. Όπως αναφέρουν οι συγκεντρωμένοι, αντιδρούν στα αντιλαϊκά μέτρα που πλήττουν τα λαϊκά στρώματα. Χαρακτηριστική είναι η περίπτωση της κυρίας Πετρούλας που απειλείται να μείνει χωρίς στέγη. Από τον Οργανισμό Εργατικής Κατοικίας διώκομαι τώρα, 5 χρόνια άνεργη, δεν έχω 45 χρονών. Δεν έχω βρει δουλειά και ούτε πρόκειται σε αυτή την ηλικία να βρω και βρίσκομαι μπροστά στο πρόβλημα να βρεθώ έξω στο δρόμο με το παιδί μου. Είναι απαράδεκτο. Όπως υποστηρίζουν, διεκδικούν κοινωνική δικαιοσύνη. Κατάληψη ακτιβιστών ΑΜΕΑ στο ΚΕΠΕ Πλεχενών, ένας φορέας με μεγάλες αμαρτίες και στο παρελθόν. Καταγγελία τώρα είχαμε στην εισαγγελία Αμαλιάδας. Πάμε στο Μάκη Νοδάρο στην Ηλία, μέσω του Skype η σύνδεσή μας. Μάκη, πόσες φορές έχουμε κάνει το ρεπορτάζ αυτό? Βλέπουμε πάλι δεμένα παιδιά, Μάκη.
Μάξ, ευχαριστούμε. Συνεχίζεται τώρα η φοροκαταιγίδα. 11 εκατομμύρια ειδοποιητήρια για φόρους θα σταλούν συνολικά μέσα στο μήνα Νοέμβριο. Με βάση τους υπολογισμούς, το Νοέμβριο θα πρέπει να γίνουν περισσότερες από 11,1 εκατομμύρια πληρωμές στην εφορία και να μαζευτούν έσοδα άνω των 3 δισεκατομμυρίων ευρώ. Με λίγα λόγια, η εφορία με 7 διαφορετικούς φόρους ζητά μέσα σε μόλις ένα μήνα να τις μεταβιβαστεί περίπου το 2,5% όλων των καταθέσεων που εξακολουθούν να διατηρούν νοικοκυριά και επιχειρήσεις στους τραπεζικούς τους λογαριασμούς. Οι φόροι πλέον είναι σαν τα πουλιά, τα πετούμενα. Όποιος ανοίξει το παράθυρο δεν ξέρει πόσοι θα μπουν μέσα στο σπίτι του. Έτσι, κάπως έτσι είναι και οι φόροι. Μέσα στο Νοέμβριο λοιπόν έχουμε να πληρώσουμε την δόση του φόρου εισοδήματος. Έχουμε να πληρώσουμε την αύξηση της προκαταβολής από τα εισοδήματα των αγροτών. Θα πρέπει να καταβληθούν 1 ή και 2 δόσεις ένφια. Επίσης, οι δόσεις για όσους έχουν ενταχθεί στη ρύθμιση των ληξιπρόθεσμων οφειλών έχουν τροποποιηθεί από τον Οκτώβριο, αλλά η πρώτη λιπητερή θα πρέπει να πληρωθεί μέχρι το τέλος Νοεμβρίου. Έχουμε το ΦΠΑ. Γενικώς δηλαδή κάθε μήνα είναι τόσο πολύ αυξημένος που αν αποφασίσει κάποιος να πληρώσει ίσως όλους αυτούς τους φόρους, δεν θα του μείνει κανένα. Για τους επαγγελματίες η καμπάνα χτυπά και 2 και 3 φορές. Πρώτον, θα πρέπει να πληρωθεί η δεύτερη δόση του ΦΠΑ, του πρώτου τριμηνιαίου ΦΠΑ μετά την αύξηση των φορολογικών συντελεστών. Και επίσης η πληρωμή μιας ακόμη δόσης του φόρου εισοδήματος νομικών προσώπων. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε να γίνει καλύτερα και να κατανεμηθούν αυτοί οι φόροι σε όλη τη χρονιά. Άποψή μου είναι ότι είναι τόσοι πολλοί που εκείνο που πρέπει να κάνουμε πλέον είναι να τους καταργήσουμε. Επίσης, στα γκίστα θα πρέπει να σπεύσουν και περίπου 300.000 αγρότες, οι οποίοι και αυτοί πληρώνουν επιπλέον λόγω της αναδρομικής αύξησης της προκαταβολής φόρου από το 27,5% στο 55%. 10 χρόνια φυλάκιση τώρα σε τραπεζικό υπάλληλο που είχε συλληφθεί για παιδική πορνογραφία στην Πάτρα, Αχιλλέα. Έτσι ακριβώς, το Γενάρη του 2015 είχε συλληφθεί ο διεστραμμένος 55χρονος και μάλιστα είχε συλληφθεί έπειτα από ένταλμα που είχε εκδώσει ανακρίτρια Τρικάλων. Από τα Τρίκαλα κατάγεται ο ίδιος και είχαν συνδράμει στην προσπάθεια, στην αναζήτησή του για να γίνει ο εντοπισμός του και αμερικανικές υπηρεσίες προκειμένου να εντοπιστεί το στίγμα του μέσα στις διεθνείς ιστοσελίδες που επισκεπτόταν με παιδικό πορνογραφικό υλικό. Ο 55χρονος λοιπόν κάθισε στο εδόλιο του Μεικτού Ορκωτού Δικαστηρίου του Βόλου και καταδικάστηκε με την ανώτατη προβλεπόμενη ποινή για τέτοιες υποθέσεις, κάθριξη δηλαδή 10 ετών και χρηματική ποινή 50.000 ευρώ. Μάλιστα ο ίδιος υποστήριξε, παραδέχτηκε ότι επισκεπτόταν αυτές τις ιστοσελίδες, όμως αρνήθηκε ότι έκανε διακίνηση αυτού του πορνογραφικού υλικού. Μάλιστα. Αχιλλέα, σε ευχαριστώ. Το διαχώρητο στην Πάτρα τώρα για την ομιλία του υποψήφιου Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, Βαγγέλη Μεϊμαράκη. Για μία ακόμη φορά τάχθηκε κατά του debate με άλλους υποψήφιους και υποστήριξε ότι έτσι θα γελιοποιηθεί η εσωκομματική διαδικασία. Κατάμεστη αίθουσα του ξενοδοχείου Αστήρ για την ομιλία του υποψηφίου Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας Βαγγέλη Μεϊμαράκη. Ο υποψήφιος Πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας σημείωσε ότι οι αποφάσεις της κυβέρνησης δυσχεραίνουν τη ζωή των Ελλήνων και κατέστησε σαφές ότι το αριστερό παραμύθι πρέπει να τελειώσει. Σχετικά με το μεταναστευτικό, ο κύριος Μεϊμαράκης επέκρινε τον κύριο Τσίπρα, τονίζοντας ότι δέχθηκε 50.000 πρόσφυγες προσδοκώντας οικονομικά ανταλλάγματα. Έχουμε ανθρωπιά και την εκπέμπουμε. Και εμείς θέλουμε να λυθεί αυτό το ανθρώπινο πρόβλημα. Αλλά για να λυθεί αυτό το ανθρώπινο πρόβλημα δεν μπορεί να λυθεί εις βάρος των Ελλήνων κατοίκων και εις βάρος των Ελλήνων πολιτών. Πρέπει να εξασφαλίσει τις λύσεις για να μπορέσει να υποδεχθεί όλα αυτά τα άτομα που πρέπει και εμείς του λέμε ότι πρέπει να τα υποδεχθεί. Αναφέρθηκε στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας λέγοντας ότι λήφθηκαν μέτρα που δεν ήταν ευχάριστα. Ωστόσο, προέταξε το ελαφρυντικό ότι εκείνη την περίοδο η κατάσταση ήταν πολύ χειρότερη από ό,τι ήταν όταν την παρέλαβε ο ΣΥΡΙΖΑ. Από εκεί που μέχρι το Γενάρη ήταν ο αντιμνημονιακός, ο διαευρωπαίος όχι σε όλα, από το Σεπτέμβριο και μετά έχει υποταχθεί σε όλα. Ένα όχι δεν έχει βρει να πει. Φωτογραφίζοντας τον Απόστολο Τζιτζικώστα, ο κ. Μεϊμαράκης σημείωσε με νόημα ότι αν οι βουλευτές πιστεύουν ότι ο εξοκοινοβουλευτικός μπορεί να τους αντιπροσωπεύει, να μην ξανακατεύουν υποψήφοι και να πηγαίνουμε με εξοκοινοβουλευτικούς. Το κόμμα μας χρεώθηκε πάρα πολλά, ενώ ήμασταν συγκυβέρνηση, δεν ήταν η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας όπως μας τη χρεώνουνε.
Θα έπρεπε να κριθούμε ίσως πιο αυστηρά εάν ήμασταν μια αυτόνομη, αυτοδύναμη, μονοκομματική κυβέρνηση. Όσον αφορά στο debate, ο κύριος Μεϊμαράκης ξεκαθάρισε ότι δεν πρόκειται να συμμετάσχει σε μια γελιοποίηση της διαδικασίας, ενώ διαβεβαίωσε ότι οι συνυποψήφιοι του για την Προεδρία της Νέας Δημοκρατίας δεν είναι αντίπαλοι του. Κάτω από τα όρια της φτώχειας, 450.000 Ελληνόπουλα. Η κρίση συνεχίζει πραγματικά να βαθαίνει και δυστυχώς μέχρι τώρα λύση στο αδιέξοδο δεν βρίσκεται. Περισσότερα από 450.000 Ελληνόπουλα εκτιμάται ότι ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας, ενώ σχεδόν οι μισοί μαθητές που φοιτούν σε σχολεία, ιδιαίτερα των ευπαθών περιοχών, αντιμετωπίζουν επισιτιστική ανασφάλεια. Τα στοιχεία δυστυχώς είναι τραγικά, πώς να τα χαρακτηρίσω. Πράγμα με το οποίο δεν πρέπει να συμβαστούμε πλέον. Πιστεύω όλος ο ελληνικός λαός πρέπει να αντιδράσει, να μην συμβάζεται με την ιδέα ότι κάποιο παιδί δίπλα του ή μέσα στην οικογένειά του πεινάει. Παιδιά δεν έχουν να φάνε, άνθρωποι δεν έχουν να στεγαστούν, άνθρωποι δεν μπορούν να σιτιστούν. Κατά τη σχολική χρονιά 2014-2015, το 53% των παιδιών βίωνε επισιτιστική ανασφάλεια και το 21% πείνα. Επιπλέον, στο 64% των οικογενειών, τουλάχιστον ο ένας γονιός δεν είχε εισόδημα και το 15% των οικογενειών δεν υπήρχε καμία πηγή εισοδήματος. Συγκεκριμένα για την Πάτρα, 1050 έφτασαν πλέον τα παιδιά που δεν μπορούν να σιτιστούν στο σχολείο. Όταν πέρσι προσπαθήσαμε και κάναμε καταγραφή των αναγκών των παιδιών που έχουν τη μεγαλύτερη ανάγκη, των μαθητών που έχουν μεγαλύτερη ανάγκη και φτάσαμε να είναι από 500 και στο τέλος 650 αυτά τα παιδιά, τα οποία τελικά μπορέσαμε και χορηγήσαμε κάποια τρόφιμα σαν δεκατιανό. Φέτος να είναι 1050 αυτά τα παιδιά. Οι επιπτώσεις είναι τραγικές σύμφωνα με τους δασκάλους, καθώς εκείνα τα παιδιά που πεινάνε κάνουν περισσότερες απουσίες από το σχολείο ή διακόπτουν την φοιτηση, ενώ το ποσοστό των μαθητών που απουσιάζουν συχνά από το σχολείο για λόγους υγείας ανέρχεται στο 18% για τις επισιτιστικά ανασφαλείς οικογένειες, έναντι 8% των παιδιών που προέρχονται από επισιτιστικά ασφαλείς οικογένειες. Έρχονται και ζητάνε από εμάς κάποια βοήθεια. Εμείς όσο μπορούμε προσπαθούμε να τους βοηθήσουμε, αλλά για να λυθεί αυτό το θέμα πρέπει να πάρθουν άμεσα μέτρα ανακούφισης από την ίδια κυβέρνηση. Με τη ΔΕΗ τα έχει βάλει τώρα ο Δήμος Πατρέων στους 3 τελευταίους λογαριασμούς της δημόσιας επιχείρησης ηλεκτρισμού. Δεν έχουν συμπεριληφθεί τα δημοτικά τέλη, η οποία είναι και η μόνη πηγή εσόδων του Δήμου. Με την ΔΕΗ τα έχει βάλει ο Δήμος της Πάτρας. Στους 3 τελευταίους λογαριασμούς της ΔΕΗ δεν έχουν συμπεριληφθεί τα δημοτικά τέλη. Και όπως είναι γνωστό, τα τέλη μέσω λογαριασμών ΔΕΗ είναι τα μόνα έσοδα για τον Δήμο. Σύμφωνα τώρα με όσα απάντησε στον Δήμαρχο Κώστα Πελετίδη, η δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού έχει παραχωρήσει σε άλλη εταιρεία το λογισμικό της και μεταξύ της παλαιάς και νέας εταιρείας έγινε προφανώς κάποιο λάθος. Η αλλαγή, από ό,τι φαίνεται, δεν ήταν όπως ισχυρίζεται η ΔΕΗ. Είναι θέμα το οποίο δεν είμαστε εμείς σίγουροι αν αυτό έχει γίνει μόνο για την Πάτρα ή πανελλαδικά. Ένα μεγάλο μέρος των συμπολιτών μας, τα ανταποδοτικά, οι λογαριασμοί που έρχονται δεν συμπεριλαμβάνουν τα ανταποδοτικά τέλη. Έχουμε εδώ και αρκετό καιρό που τους έχουμε κάνει τις απαραίτητες ενέργειες απέναντί τους, γιατί αυτό δημιουργεί 1002 προβλήματα. Το κυριότερο είναι ότι δεν θα μπορέσουμε να εκπληρώσουμε τις υποχρεώσεις μας στην καθαριότητα και στον ηλεκτροφωτισμό. Ωστόσο, ο Δήμος δεν έχει λάβει απαντήσεις και τα ταμεία του έχουν πραγματικά στεγνώσει. Σύμφωνα τώρα με πληροφορίες, ο Δήμαρχος είναι αποφασισμένος να προχωρήσει σε μήνυση αλλά και αγωγή κατά της ΔΕΗ. Δημιουργεί πρόβλημα ότι σε μετάπειτα διόρθωση που όπως ισχυρίζονται ότι θα κάνουν θα προσθέσουν, πράγμα το οποίο δημιουργεί όμως στο συμπολίτη μας ένα ζήτημα ότι θα πρέπει να πληρώσει δίπλα και τον προηγούμενο λογαριασμό, άρα θα έρθουν αυξημένα τα ανταποδοτικά τέλη. Βλέπουμε τα αναμικά του κομμάτια, κάναμε μία πρώτη κίνηση, θα δούμε τώρα και σε δεύτερη φάση τι άλλα πρέπει να κάνουμε απέναντι στη ΔΕΗ. Θα ζητήσει η ΔΕΗ να πληρώσει γενναία προκαταβολή, καθώς είναι σε θέση να γνωρίζουν κατά προσέγγιση τα ποσά που εισπράττονται από τέλη. Την ίδια ώρα η ΔΕΗ ξεκινά διακοπές ρεύματος σε όσους έχουν απλήρωτους λογαριασμούς. Οι οφειλές που έχουν σωρευτεί φτάνουν τα 2 δις ευρώ.
Οι έλεγχοι θα γίνουν σε όλη την Ελλάδα προκειμένου να αντιμετωπίσει το πρόβλημα των ληξιπρόθεσμων οφειλών από τους έχοντες που διαμένουν σε πολυτελείς βίλες. Ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της επιχείρησης Εμμανουήλ Παναγιωτάκης τόνισε ότι δεν επιβεβαιώνεται το ποσό των 2,5 δισεκατομμύριων ευρώ που αναφέρουν πληροφορίες και υποστήριξε ότι οι ληξιπρόθεσμες οφειλές ανέρχονται στα 2,2 δισεκατομμύρια ευρώ. Τόνισε μάλιστα ότι 2,1 εκατομμύρια παροχές ρεύματος είναι ασυνεπείς υποχρεώσεις τους, άρα περίπου 1 στους 3 πελάτες έχουν ληξιπρόθεσμες οφειλές. Ο πρόεδρος της ΔΕΗ, ο κ. Παναγιωτάκης, υποστήριξε ακόμα ότι από εβδομάδα η υπηρεσία με εντολή της επιχείρησης θα ξεκινήσει διακοπές σε καταναλωτές με ανεξόφλητες οφειλές και υψηλές καταναλώσεις. Την ίδια ώρα, η ΔΕΗ κάνει νοικοκύρεμα και στα αγροτικά τιμολόγια, σκανάροντας πραγματικά τους δικαιούχους με σκοπό να εντοπίσει τους μαϊμού αγρότες που απολαμβάνουν κατά 30% φθηνότερο ρεύμα. Έκκληση από τον Σύλλογο Φωτεινό Αστέρι να δίνεται το φαγητό που περισσεύει από ιδρύματα και οργανισμούς σε απόρους. Στο ΚΕΤΧ, το στρατόπεδο της Πάτρας, το φαγητό των φαντάρων πετάγεται στα σκουπίδια. Οι άποροι πεινούν, όμως στο ΚΕΤΧ οι μερίδες φαγητού που περισσεύουν από τους φαντάρους καταλήγουν στους κάδους απορριμμάτων. Αυτό είναι λυπηρό κατά πρώτον, και εμείς ενημερωθήκαμε από έναν οπλίτη μέσα από εκεί ότι περισσεύει φαγητό κάποιες μέρες αρκετό και αυτό το πετάνε στα σκουπίδια. Εμείς θα κάνουμε μια έκκληση ώστε ως διοικητής του ΚΕΤΕΣ να δώσει μια εντολή ή να τα δίνουν στη Μητρόπολη ή να τα δώσουν στη δομή συσιτίου. Μάλιστα, στρατιώτες ενημέρωσαν συλλόγους να απευθυνθούν στον διοικητή του στρατοπέδου και να ζητήσουν να δίνονται φαγητά σε άπορες οικογένειες. Εντάξει, υπάρχουν πολλοί οι οποίοι ζητούν και φαγητό κάθε βράδυ στο νοσοκομείο. Έχουμε πάρα πολλά περιστατικά. Για μην ξεχνάμε ότι σήμερα υπάρχουν οικογένειες που δεν είναι κάτω από το όριο της φτώχειας. Στην κυριολεξία λιμοκτονούν. Ας τα μοιράσουν, ας τα δώσουν, ας μας ειδοποιήσουν, ας μας πάρουν τηλέφωνο σε 6 ώρα το πρωί, 7 η ώρα το πρωί. Κάποιος θα βρεθεί από εμάς να πάνε να παραλάβει. Θα πρέπει επίσης να τονιστεί πως τα περισσότερα σούπερ μάρκετ εξακολουθούν να πετούν στα σκουπίδια όσα φαγητά δεν αγοράσουν οι καταναλωτές, στα οποία μάλιστα ρίχνουν και χλωρίνη. Τα σούπερ μάρκετ γνωρίζω ότι έχει δοθεί εντολή από τα κεντρικά από πάνω να ρίχνουν χλωρίνη επάνω στα φαγητά ώστε να μην μπορεί κανένα να τα φάει. Είναι κρίμα και άδικο να πετάγονται σήμερα ημέρα που υπάρχουν οικογένειες που πεινάνε, να πετάγονται τα τρόφιμα στα σκουπίδια. Και υπάρχουν, ξέρετε, τα τρόφιμα δεν είναι που είναι λιγμένα. Είναι απλά, έχουν χτυπηθεί σαν κουτιά, έχουν σκιστεί σαν σακούλες και δεν μπορούν να πουληθούν αλλιώς και τις πετάνε. Είναι κρίμα και άδικο. Νέα σενάρια τώρα για τα τέλη κυκλοφορίας βλέπουν το φως της δημοσιότητας. Θα πληρώνουν και τα πετρελαιοκίνητα. Ξεχάστε ότι ξέρατε και ότι το κράτος είχε υποσχεθεί όταν έδινε κίνητρο σε χιλιάδες πολίτες να αγοράσουν πετρελαιοκίνητα αυτοκίνητα για την μη πληρωμή τελών κυκλοφορίας. Τώρα το ταμείο είναι μείον, το κράτος χρειάζεται λεφτά και επιπλέον 150.000 ιδιοκτήτες αυτοκινήτων αναμένεται να βάλουν το χέρι στην τσέπη για να πληρώσουν τέλη κυκλοφορίας για το 2016. Τώρα πολλοί θα μας πάρουν και τα αυτοκίνητα, μας τα πήραν όλα. Ας πάρουν και το αυτοκίνητο να γλιτώσουμε. Οι λύσεις που επιβάλλουν αντί να το λύνουν το κάνουν πιο οξύ. Να μας έχει ο Θεός καλά να πηγαίνουμε με τα πόδια τουλάχιστον, γιατί έτσι όπως έχουμε καταντήσει ούτε με τα πόδια δεν μπορούμε να περπατήσουμε. Προνόμια και εκπτώσεις, τέλος λοιπόν, για τους ιδιοκτήτες διζελοκίνητων ΙΟΤΑΧΗ έως 1.600 κυβικά που εκλείουν κάτω από 100 μικρογραμμάρια διοξιδίου του άνθρακα ανά χιλιόμετρο. Έτσι, περίπου 150.000 πολίτες που την τελευταία πενταετία αγόρασαν συγκεκριμένα μοντέλα, φέτος θα πληρώσουν τέλη κυκλοφορίας. Άμα το χρειαζόμαστε και πρέπει να τα πληρώσουμε. Χαμός θα γίνει. Θα παρατήσουμε όλα τα αυτοκίνητα. Και φυσικά δεν είναι η μόνη. Το Υπουργείο Οικονομικών, που ακόμη δεν έχει πάρει τις τελικές του αποφάσεις για τα τέλη κυκλοφορίας 2016, σχεδιάζει επιπρόσθετες επιβαρύνσεις από 30 έως 200 ευρώ για χιλιάδες ιδιοκτήτες υδρυβικών ή ηλεκτροκίνητων αυτοκινήτων, καθώς και για βενζινοκίνητα ή πετρελοκίνητα αυτοκίνητα με κινητήρες πάνω από 1.800 κυβικά. Οι συνθήκες σύλληψης 15χρονου φοιτητή τώρα από την Πάτρα το Μάρτιο του 2008 απασχόλησαν το τριμελές εφετείο πατρών με κατηγορούμενο αστυνομικό της ομάδας Δίας. Η κατηγορία ήταν βασανισμός. Οι συνθήκες της σύλληψης του 15χρονου φοιτητή από την Πάτρα τον Μάρτιο του 2008 κατά τη διάρκεια του Πατρινού Καρναβαλιού αναβίωσαν χθες το πρωί στο τριμελές εφετείο πατρών. Κατηγορούμενος ένας αστυνομικός που εκείνη την περίοδο υπηρετούσε στην ομάδα Δίας και κατηγορείται για βασανισμό κρατουμένου. Σε πρώτο βαθμό έχει καταδικαστεί σε φυλάκιση 3 ετών. Τα πειρά της αγγελίας, της έδρας αλλά και της Προέδρου του Δικαστηρίου δέχτηκε ο κατηγορούμενος αστυνομικός, καθώς φέρεται ότι χτύπησε τον φοιτητή κατά τη σύλληψή του στην πλατεία Γεωργίου αλλά και την αστυνομική διεύθυνση.
Και αυτό γιατί ο σύλληφτης φορούσε χειροπέδες και ο αστυνομικός τον χτύπησε βάναυσα, σύμφωνα με φωτογραφίες που προσκομίστηκαν στο ακροατήριο. Από την πλευρά του, ο κατηγορούμενος στην απολογία του ισχυρίστηκε ότι προχώρησε μόνο σε σύλληψη του νεαρού στην πλατεία Γεωργίου και δεν τον χτύπησε στην αστυνομική διεύθυνση, όπως τον κατηγορεί. Η εισαγγελέας ζήτησε να μετατραπεί κατηγορία σε επικίνδυνη σωματική βλάβη σε βάρος αστυνομικού, πράξη που τέλεσε εκτός υπηρεσίας. Έγινε viral ο πρωταθλητής στίβου, ο οποίος εγκατέλειψε την Αθήνα και έγινε κτηνοτρόφος στα Καλάβρητα. Ο Μάκης Βλαχλιώτης είναι ένας νέος από την Αθήνα που τα παράτησε όλα στην πρωτεύουσα για να βρεθεί στα Καλάβρητα. Από το ξυλουριό του πατέρα του στη δική του κτηνοτροφική μονάδα και από τις αθλητικές πίστες του στίβου, ο Μάκης είναι πλέον ένας 30χρονος που έχει καταλάβει το νόημα της ζωής, της συνεργασίας και των προτεραιοτήτων. Ποιος ήταν όμως ο βασικός λόγος για να φύγει ένας νέος από την Αθήνα και να έρθει μόνιμα στα Καλάβρητα? Με τον πατέρα μου ήμασταν ξυλουργοί στην Αθήνα για πολλά χρόνια και με καλές δουλειές. Ήρθαν τα πράγματα όμως έτσι με την κρίση και η οικοδομή που μας εξασφάλιζε δουλειά πέθανε. Στο ξυλουργείο δεν υπάρχουν πλέον προοπτικές. Έτσι είπαμε να ασχοληθούμε με τον πρωτογενή τομέα. Συγκίνησε το διαδίκτυο ο πατρινός λιμενικός. Έσκυψε και έδεσε τα κορδόνια ενός μικρού πρόσφυγα. Ο Αντώνης Δημάκης είναι ένας από αυτούς που αποδεικνύονται καθημερινά φυλακεσάγγελοι των μεταναστών που παλεύουν με τα κύματα. Ο πατρινός ένστολος που υπηρέτησε στο ναυτικό έχει γυρίσει τον κόσμο πάνω σε καράβια, καζάδικα όπως μας είπε, βγήκε από τη σχολή και πλέον βρίσκεται στο Καστελόριζο που καθημερινά έρχεται σε επαφή με μετανάστες που περνούν δύσκολα τις μέρες του σε μια ξένη χώρα. Η φωτογραφία του Αντώνη που δένει τα κορδόνια των παπουτσιών ενός μικρού παιδιού κάνει το γύρο του διαδικτύου με σχόλια για τη γενναιότητα και την ανθρωπιά που δείχνουν οι λιμενικοί σε αυτές τις δύσκολες στιγμές. Σε αυτές τις στιγμές λοιπόν όλοι οι ένστολοι δεν κάνουν δουλειά αλλά λειτουργήμα χωρίς ωράριο και με προσωπικό κόστος. Συνεχίζονται στο Δημοτικό Θέατρο Απόλλων οι παραστάσεις του Διπεθέ «Η ζωή του Γαλιλαίου» και όλοι ετοιμάζονται για την επίσημη πρεμιέρα. Η θεατρική ομάδα Πάτρας Υποκριτές παρουσιάζουν την πολιτική κωμωδία των Μιχάλη Ρέπα και Θανάση Παπαθανασίου. Ράους ούστα ποδό. Σε σκηνοθεσία του Μίλτου Παπλά. Τρεις τυπικοί μικροαστοί. Ένας υπάλληλος του Υπουργείου Συγκοινωνιών, μία φαρμακοποιός και προϊσταμένη νοσοκόμα κληρονομούν εξ αδιέρετου ένα νεοκλασικό κτίριο ιστορικής αξίας, αφού σε αυτό έμενε κάποτε ο ποιητής Άγγελος Σικελιανός. Η πρώτη έκπληξη που περιμένει τους τρεις κληρονόμους είναι ότι στο εν λόγω κτίριο στεγάζεται ένας οίκος ανοχής. Οι παραστάσεις θα πραγματοποιηθούν στο Θέατρο Επίκεντρο από τις 12 Νοεμβρίου και τις 6 Δεκεμβρίου. Έγινε ένα μπέρδεμα εκεί με τα θέατρα. Είδαμε λοιπόν την παράσταση των Υποκριτών, μια καταπληκτική πραγματικά παράσταση. Πάμε να δούμε τώρα το θέμα με την επίσημη πρεμιέρα με τον Γαλιλαίο και τον Κώστα Καζάκο. Το Δημοτικό Περιφερειακό Θέατρο Πάτρας παρουσιάζει το αριστούργημα του Μπρέχτ «Η ζωή του Γαλιλαίου» σε σκηνοθεσία Κώστα Καζάκου. Ο Μπέρτολ Μπρέχτ, ο αναμορφωτής του σύγχρονου θεάτρου, καταγράφει με ρεαλιστικό και ταυτόχρονα ποιητικό τρόπο τη σύγκρουση του Γαλιλαίου με την Ιερά Εξέταση και γραφεί μοναδικό τρόπο τον σπουδοεπιστήμονα που κινείται ανάμεσα στη γνώση και την έρευνα, αλλά και τον αντιδογματικό, σχεδόν επαναστατικό τρόπο συμπεριφοράς του. Η επίσημη πρεμιέρα την Παρασκευή στις 6 Νοεμβρίου στο Δημοτικό Θέατρο Απόλλων. Περνάμε τώρα στα οικονομικά νέα. Μας ενημερώνει η Άντι Μαγνησαλή. Οι ιδιοκτήτες πετρελοκίνητων αυτοκινήτων μπαίνουν τώρα στο στόχαστρο του Υπουργείου Οικονομικών, καθώς σύμφωνα με το σχεδιασμό του Υπουργείου Οικονομικών αναμένεται να βάλουν το χέρι στην τσέπη και αυτοί και να πληρώσουν τέλη κυκλοφορίας για το 2016. Μείωση 6% στις υψηλές συντάξεις και αύξηση 1% στις εισφορές. Αυτή είναι η πρόταση που έχει υποβληθεί σύμφωνα με έγκυρες πληροφορίες στην ηγεσία του Υπουργείου Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης και Κοινωνικής Αλληλεγγύης στο πλαίσιο του εσωτερικού διαλόγου που διεξάγεται για τη διάσωση των επικουρικών ως δεύτερου πυλώνα της κοινωνικής ασφάλισης. Τις θέσεις της κυβέρνησης τόσο για την προστασία της πρώτης κατοικίας όσο και για τη γενικότερη διαχείριση των κόκκινων δανείων παρουσίασε στην ΕΚΠΙΖΟ ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Γιάννης Δραγασάκης. Έκλεισε γνωστό κατάστημα αλυσίδας καφέ στην Πάτρα. Πρόκειται για το Μικέλ που βρισκόταν στην Αγίου Ανδρέου 89 πλησίων της οδού Ερμού. Παρασκευή πρόκειται να πιστωθεί τελικά στους λογαριασμούς 166.000 δικαιούχων τα προνοιακά επιδόματα για τους μήνες Σεπτέμβριο και Νοέμβριο, σύμφωνα και με δήλωση του Υπουργού Εσωτερικών Παναγιώτη Κουρουμπλή, ο οποίος έχει ήδη υπογράψει τη σχετική απόφαση. Κυρία Ιωάννα, μια πορτοκαλάδα. Ή μάλλον, πιάσε μια λεμονάδα. Μπορεί να μην ξέρεις τι θες. Ξέρεις όμως τι ζητάς. Λουξ. Η μία καλύτερη από την άλλη.
Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Τη δική της απάντηση στη χθεσινή ανακοίνωση των παικτών της ΠΑΕ Παναχαϊκή ότι είναι απλήρωτη έδωσε σήμερα η ΠΑΕ της ομάδος. Όπως αναφέρει χαρακτηριστικά, οφείλεται σε τυπογραφικό λάθος το 4 μήνες και χρωστάει Σεπτέμβρη και Οκτώβρη στους ποδοσφαιριστές. Είπε επίσης ότι με 832 εισιτήρια σε εντός έδρας παιχνίδια δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις της ομάδος, χωρίς βέβαια να καλύπτει αυτό που έγινε και το γεγονός ότι οι παίκτες είναι 2 μήνες απλήρωτοι. Στο καθαρά αγωνιστικό κομμάτι, η Παναχαϊκή αναχωρεί την Παρασκευή παρά τα πολλά προβλήματα που έχει για την Κρήτη και το Ηράκλειο, όπου θα αντιμετωπίσει τα Χανιά στο Παγκρίτιο και όχι στα Χανιά. Και διαιτητής αυτής της αναμέτρησης είναι ο Μιχελής από τον Πειραιά, με βοηθούς του Πρέτζα, Δασκαλάκη και τέταρτος ο Μουρτζάκης από το Ηράκλειο, όπως ορίστηκαν σήμερα. Ενώ σε μια είδηση που αφορά τον Πανεγιάλιο, η υγειωτική ομάδα συνεχίζει την προετοιμασία της για το μάτς Δευτέρας κόντρα στον Ολυμπιακό Βόλου στο Βόλο και χθες περιλάμβανε η προπόνησή της φιλικό με την ομάδα νέων, έτσι ώστε να είναι όσο δυνατόν καλύτεροι οι ποδοσφαιριστές του Γιώργου Μαραντά εν ώψη της αναμέτρησης Δευτέρας που είναι και τηλεοπτική. Να πούμε επίσης ότι Κολόκας και Πέρεθ παραμένουν εκτός αποστολής, ενώ επιστρέφουν από την τιμωρία τους οι Σανδραβέλης και Κρισμάρεβιτς, 2 βασικοί κρίκοι. Για αύριο Πέμπτη, ο καιρός προβλέπεται γενικά έθριος. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 13 έως 21 βαθμούς Κελσίου. Για μεθαύριο Παρασκευή, ο καιρός προβλέπεται έθριος. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 14 έως 22 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, ήταν τα νέα από το PLP. Αμέσως τώρα live news με τον Κώστα Αργυρό. Στα τελευταία νέα της ημέρας στα μεσάνυχτα κοντά σας η Δήμητρα Μπαλαφούτη. Ευχές για ένα όμορφο βράδυ.